Εδώ πέρα βρισκόμαστε γιατί εδώ και κάποια χρόνια κάποιοι ανθρώποι ανησυχούσαμε για τον τόπο μας και είχαμε ξεκινήσει άτυπα να λειτουργούμε μια ομάδα όπου μας ενδιέφερε πάρα πολύ ο πρωτογενής τομέας, η οικονομία της υπαίθρου για να κινείται αυτός ο πρωτογενής τομέας και μας άρεσε πάρα πολύ ο σχεδιασμός και η αυτοδιαχείριση. Δεν ήταν όριμοι οι χρόνοι, αλλού είχαμε τα μυαλά μας οι πιο πολλοί και ούτε εμείς ζητήσαμε πάρα πολύ να μεγαλώσει. Αυτή η παρέα πάντως δούλεψε σε κάποια χωριά, ήμασταν φίλοι. Επειδή όμως έρχονται δύσκολες εποχές, αυτό που έχουμε δει μέχρι τώρα κατά τη γνώμη μου δεν είναι τίποτα σε αυτά που θα δούμε. Θα ζοριστούν πάρα πολύ οι κοινωνίες και επειδή κάποιοι φορείς που θα έπρεπε να κάνουν κάποια πράγματα δεν τα κάνουν και επειδή εμείς δεν κάναμε ούτε εμείς απολύτως αυτά που έπρεπε να κάνουμε, είχαμε την ιδέα πριν 1-2 μήνες αυτό το πράγμα να το κάνουμε πλέον πιο ενεργά σε όλο τον Ψιλορίτη. Δηλαδή να φτιάξουμε ένα δίκτυο πολιτών και φορέων, πολιτιστικοί σύλλογοι, ΑΚΟΜ, όσοι θέλουν μπαίνουν, έτσι. Ενορίες, σύλλογοι γονέων και κηδεμόνων, όπου ένα πράγμα μας ενώνει. Ο πρωτογενής τομέας, η οικονομία της υπαίθρου, το φυσικό περιβάλλον, ο πολιτισμός του Ψιλορίτη. Και πώς όλο αυτό θα μας επιτρέψει να ζήσουμε στον τόπο μας. Γιατί το να το λέμε στα λόγια δεν λέει τίποτα. Όλοι πάνω κάτω ξέρουμε τι μοντέλο θέλουμε για τον Ψιλορίτη, αλλά το ξέρουμε σαν όραμα. Θελήσαμε αυτό το πράγμα πλέον να το εξηγήσουμε πώς θα λειτουργήσει τεχνικά. Έχει μια οδό τεχνική για να λειτουργήσει αυτό το μοντέλο. Και ξεκινάει πάντα από τα κάτω προς τα πάνω. Θα το έχετε ακούσει 1000 φορές. Αν δεν ξεκολλήσουμε εμείς από κάτω οι πολίτες να κάνουμε πράγματα οργανωμένα, σχεδιασμένα, δεν μπορούν να ακολουθήσουν οι από πάνω, ακόμα και αν είναι άγιοι, ακόμα και αν θένε. Πόσο μάλλον όταν δεν πολύ θένε. Αυτή εδώ τη φράση την έχετε ακούσει πάρα πολλές φορές. Επειδή σε αυτή τη στιγμή υπάρχουν εδώ πέρα άνθρωποι οι οποίοι δεν έχουν ακούσει τίποτα, θα κάνω μια εισαγωγή, 10 λεπτά, για να σας δώσω να καταλάβετε πώς θέμε αυτό το μοντέλο τεχνικά να το δώσουμε να το καταλάβουν οι ανθρώποι. Και μετά ό,τι θένε κάνουνε. Αυτό το δίκτυο δεν έχει ούτε αρχηγούς ούτε τίποτα. Κάποιοι θα προσπαθήσουμε να δώσουμε γνώση, εσείς θα ξεκινήσετε στα χωριά σας να συζητάτε και όταν θελήσετε να βάλετε μπρος αυτό το μοντέλο, είτε στο παραγωγικό κομμάτι, είτε στην οικονομία της υπαίθρου, είτε στο σχεδιασμό, θα ξέρετε ότι θα υπάρχουν άνθρωποι να σας βοηθήσουν, όπου φτάνει και αυτό το μυαλό τους, χωρίς να θένε λεφτά. Άλλο δεν μπορούμε να κάνουμε. Λοιπόν, η πιο επικερδής δραστηριότητα σε αυτόν τον πλανήτη είναι το διατροφικό. Το γράφει εκεί πέρα. Ένας παππούς κάποτε είπε ότι 3 φορές τη μέρα θα χρειαστείς ένα αγρότη. Παρόλα αυτά, από το προϊόν έως την πώληση, κάποιοι άλλοι καρπώνονται το κέρδος. Ποιος είναι ο ρόλος της γεωργίας και της κτηνοτροφίας? Ακούγεται όποιος μιλάει. Μανώλη, η γεωργία θεωρείται ο μεσολαβητής ανάμεσα στον άνθρωπο και στη βιοσφαίρα. Μετατρέπει τη βιοποικιλότητα σε τρόφιμα. Την τοπική βιοποικιλότητα. Έτσι. Αν φέρνουμε εισαγόμενη βιοποικιλότητα, τη μετατρέπουμε σε τρόφιμο, δεν είμαστε γεωργοί. Μπορεί να είμαστε επιχειρηματίες, μπορεί να είμαστε καλοί άνθρωποι, αλλά δεν είμαστε γεωργοί. Είναι ο μεσολαβητής ανάμεσα στον άνθρωπο και στην ηθική. Μετατρέπει την ηθική σε παραδοσιακό πολιτισμό. Ένα προϊόν βγαίνει από τα τοπικά στοιχεία, τη βιοποικιλότητα που έχει, γίνεται τρόφιμο με μεθόδους που έχουν πολιτισμό μέσα του. Αυτό είναι. Έτσι, καταλαβαίνετε ότι όταν ένας κτηνοτρόφος έχει ξένες ράτσες προβάτων που τρώνε τριφύλι Βουλγαρίας, απλώς φιλοξενούνται αυτά τα πράγματα στην Κρήτη, αλλά δεν είναι... Λοιπόν, μέσα σε αυτές τις δύο διαδρομές μπορούμε να λειτουργήσουμε το μοντέλο μας.
Μέσα εκεί είναι τα συγκριτικά μας πλεονεκτήματα, μέσα εκεί είναι η διαφοροποίηση του προϊόντος που πρέπει να κάνουμε και του επαγγέλματός μας. Δηλαδή, ο αγρότης πλέον είναι ευάλωτος από τις αγορές. Δεν μπορεί να λέει παράγω αυτό και μένω εδώ. Πρέπει να προσθέσει υπηρεσίες και πράγματα στο επάγγελμά του. Να μην είναι όλα τα αυγά σε ένα καλάθι. Αν μια χρονιά πάει κακά γιατί πέσανε όλοι οι καρποί του ελαιολάδου, να μπορεί να παράξει από το εκπαιδευτικό κομμάτι, από κάπου αλλού. Θα τα δούμε στην πορεία. Μέχρι τώρα είχαμε αγροκτηνοτροφικό προϊόν χωρίς αξία, ταυτότητα και σχεδιασμό. Μέρος καμίας οικονομίας, άρα χωρίς τιμή. Άλλο αξία, άλλο τιμή. Πρώτα δίνουμε αξία και μετά πάμε και ζητάμε τιμή. Είχαμε ένα παραγωγό ο οποίος δεν ήταν επαγγελματίας και άκουγε τον κουμπάρο του ή την εφημερίδα χωρίς να έχει κάτι να μελετήσει. Είχαμε, εν συνεπεία, είχε ζώα η πρώτη ύλη τα οποία το έγραφε η εφημερίδα ή του το έπανε και την πατούσε το χωράφι του ή ο βοσκότοπός του. Αυτό είναι ένας κύκλος. Όταν θέλουμε να έχουμε ένα προϊόν με αξία και ταυτότητα, πρέπει να έχουμε ένα παραγωγό βοσκό αγρότη επαγγελματία, να λαμβάνει τις αποφάσεις του με αυτό το κριτήριο, να έχει τα ζώα και την πρώτη ύλη που σηκώνει ο τόπος, που πρέπει να έχει ο τόπος. Δηλαδή τώρα πουλούνται ξαφνικά το εθέρεο όλαιο του ευκάλυπτου, έτσι. Θα διαβάσουμε στην εφημερίδα ότι πουλάει και θα πάμε σαν τα οζά όλοι να βάλουμε ευκάλυπτο και δεν ξέρουμε ότι θέλει 1 τόνο νερό το χρόνο, ότι σπάει τα βράχια και ερημοποιεί ακόμα πιο πολύ την Κρήτη και όταν θα το κάνουμε εμείς θα βγουν στο Μαρόκο και θα το κάνουν πιο φτηνά και θα μας μείνει και στα χέρια. Πρέπει να σταματήσουμε να κουτουλούμε. Αυτός είναι ο τόπος μας, αυτά βγάζει. Έτσι, λοιπόν. Και αν φανταστείτε ότι από αυτά που βγάζουμε εισάγουμε και τα περισσότερα, τι άλλο να πω. Δηλαδή, εισάγουμε λεμόνια από την Αργεντινή, εισάγουμε σκόρδα από την Κίνα, ήμαρτο. Και θέμε μετά να ξέρουμε το βοσκότοπο και το χωράφι μας. Όταν ένας θέλει να ξεκινήσει να παράγει, πρώτα πρέπει να κάνει εδαφολογική μελέτη. Δεν είναι όλα τα εδάφη το ίδιο. Δεν σημαίνει ότι επειδή η χαρουπιά πιάνει εκεί, θα πιάσει και σε εσάς. Ξεκινάμε. Είμαι επαγγελματίας. Κοιτάω το χωράφι μου, αποφασίζω τι πρώτη ύλη θέλω να βάλω μέσα. Μετά σε αυτό προσθέτω το αγροτουριστικό τοπίο, το φυσικό περιβάλλον, τον παραδοσιακό πολιτισμό, που αν δεν έχω σεβαστεί τα 3 πρώτα θα έχουν καταστραφεί τα επόμενα αυτά. Έτσι, αν έχω πρώτη ύλη ξένη, τι θα πει καλές στο φυσικό περιβάλλον. Αυτό θα δώσει αξία και ταυτότητα θα δώσει χνηλασιμότητα και μεταποίηση. Και αυτό είναι προϊόν με αξία και ταυτότητα. Τώρα αυτό το προϊόν, επειδή στην περίπτωση της Κρήτης είναι, πώς το λέμε, όχι εξειδικευμένο, είναι πολύ υψηλής ποιότητας, εγώ αυταπάτες ότι αυτό το προϊόν μπορεί να διακινηθεί στην παγκοσμιοποιημένη οικονομία της ποσότητας και των πρώτων υλών που είναι επικίνδυνες, ας το πούμε έτσι, έχει πολύ λίγες πιθανότητες να διακινηθεί. Και στο εξωτερικό αυτά τα πράγματα που ίσως έχετε ακούσει για το σκάνες, για όλες τις ενδοχώρες Ευρώπης, Ιταλίας, τα τοπικά προϊόντα τα φτιάχνουν και μετά δημιουργούν μια οικονομία γύρω-γύρω για να κινηθούν. Επισκεψιμότητα, οικοτουρισμούς, αγροτουρισμούς, αναδεικνύουν τη φύση για να κινηθεί αυτό το προϊόν. Έτσι. Λοιπόν, αυτό τώρα το προϊόν πρέπει να δούμε πού θα το πάμε. Οι καταναλωτές που είναι τούβλα δεν ξέρουν τι τρώνε. Οι επισκέπτες που θα έρθουν, αν δεν έχουμε διαλύσει τα πρώτα, έτσι, αν τα έχουμε κάνει λάθος, τι θα έρθουν οι επισκέπτες να δούνε, και εμείς οι ίδιοι. Δεν είναι δυνατόν να λέμε το γάλα μας είναι αυτό και εμείς να αγοράζουμε γάλα από το σούπερ μάρκετ ή να πίνουμε ουίσκι αντίστραγη. Έτσι. Τώρα, για να ενωθούν αυτά τα δύο πράγματα, μπαίνει μέσα η αυτοοργάνωση, το marketing και η διαφοροποίηση προϊόντος και επαγγέλματος. Δηλαδή, αγροτουρισμοί, διδακτικές φάρμες, που στην περίπτωση του ψιλορίτη έπρεπε να είναι το ίδιο πράγμα. Οι ομάδες παραγωγών, οι συνεταιρισμοί, οι διακαταστήματα, επισκεψιμότητα, οικοτουρισμός, πολιτιστικές εκδηλώσεις, όλα αυτά που κάνετε είναι για να συνδεθεί το προϊόν σας με κάποιον που θα το απορροφήσει. Υπάρχει πιθανότητα να έχουμε βοσκό επαγγελματία που διάλεξε όμως λάθος πρώτη ύλη. Τελείωσε. Μπορεί να είναι όμως βοσκός που έχει παραγωγός που έχει διαλέξει την πρώτη ύλη καλά, είναι επαγγελματίας, αλλά έκανε λάθος με το χωράφι του. Ή μπορεί να τα έχει κάνει και τα 3 σωστά,
και να περιμένει, να πουληθεί μόνο του. Να μην του έχει βάλει αξία, να μην του έχει βάλει ταυτότητα. Ή μπορεί να τα έχει κάνει κι αυτά, μπορεί να τα έχει κάνει. Αλλά να πήγε σε λάθος καταναλωτές, να θέλει να τα δώσει στους τουρίστες των Μαλίων, στα Εγγλεζάκια. Πρέπει να διαλέξει πού θέλω να τα πάω και αναλόγως να αυτοοργανωθεί. Εδώ εσείς, έχει ειδικά προς τα βουνά πάνω έχουν 6-7 κοπέλια. Δεν μπορούν όλα να μπαίνουν στη κτηνοτροφία, όλο στο αυτό. Ας πιάσουν να δουλέψουν στη σύνδεση, να φέρνουμε επισκέπτες. Καμιά φορά λέω ένα παράδειγμα. Έχουμε 10 κτηνοτρόφους και έχουν 100 ζώα. Να μείνουν 5 κτηνοτρόφοι με 500 ζώα. Από τους υπόλοιπους 5 ή 3 να σπέρνουν ζωοτροφές, να γίνουν αγρότες. Και από τους υπόλοιπους 2, ένας να κάνει το μοταφορέα και ο άλλος να ανοίξει δικό του κρεοπωλείο στο Ηράκλειο. Λέω, δεν ξέρω αν είναι εφικτό, αλλά για να σας δώσω να καταλάβετε πώς πρέπει να κάνουμε αλλαγές εμείς οι ίδιοι. Λοιπόν, το τρίτο και το σπουδαιότερο, είμαστε πολίτες δομημένοι, ξέρουμε ποιοι έχουν αρμοδιότητες πάνω σε αυτό το μοντέλο. Όταν τους συναντάμε, όταν συνεργαζόμαστε με αυτούς, τους βάζουμε φυτίλια ή πουλάμε την παρουσία μας, την ψήφο μας με ένα απλό φέρ μου εδώ να μου ρίξεις λίγη άσφαλτο και κάτι τέτοια. Αυτό είναι ένα πράγμα. Χωρίς σχεδιασμό κουτουλάμε. Όλα αυτά να τα κάνετε εσείς τέλεια. Να έχετε εδώ πέρα 5.000 επισκέπτες. Μια λάθος χωροταξία του Δήμου σας. Ένα λάθος να κάνει εκεί από πάνω και να φύγει το αγροτουριστικό τοπίο ή να περάσει ένας δρόμος μέσα από τα χωράφια σας. Τέλειωσε. Οπότε δεν μπορούμε να τους αφήσουμε πλέον να λέμε αυτοί δεν. Αν εμείς από κάτω αλλάξουμε, και είναι η εθνική νομοθεσία. Θα σας την πω αργότερα. Είναι η αυτοοργάνωση και η αυτοδιαχείριση και στο επάγγελμά μας και στην καθημερινότητά μας. Σκεφτήκατε ποτέ ότι εσείς οι ίδιοι θα μπορούσατε να συναντιέστε σαν χωριό και να αποφασίσετε ότι όλες οι ταμπέλες του χωριού θα γίνουν ξύλινες? Εσείς, και να πάτε έτοιμοι στο Δήμο να του πείτε, εμείς σαν χωριό αποφασίσαμε ότι θέλουμε ξύλινες, δεν θέλουμε πια πλαστικές. Βρες με ποιο τρόπο θα βρούμε χρήματα. Αυτό πρέπει να το κάνετε εσείς. Δεν μπορεί ένας δήμαρχος να το σκεφτεί και να έρθει να σας το περάσει και να ακούει τον καθένα που θα λέει τα κοντά του και τα μακριά του. 1002 πράγματα πρέπει να τα ξεκινήσετε εσείς. Εσείς θα ξεκινήσετε να λέτε το χωριό μας το έχουμε μετατρέψει σε ένα πάρκινγκ. Πρέπει να βρούμε ένα χωράφι, να πηγαίνουν εκεί τα μάξια, να μπορεί ένας άνθρωπος να περπατήσει. Λοιπόν, μετά είναι οι περιοχές Natura που θα σας πω αργότερα, οι οποίες είναι κάτι πάρα πολύ θετικό. Όλο αυτό το μοντέλο είναι το μοντέλο των περιοχών Natura, το οποίο είναι θεσμοθετημένο από την Ευρωπαϊκή Ένωση να το διαχειρίζονται οι τοπικές κοινωνίες. Ενώ υπάρχει και η ελληνική νομοθεσία που το προβλέπει, δεν γίνεται τίποτα. Γιατί φυσικά υπάρχει μια κεντρική εξουσία που λέει αν αυτοί ξεστραβωθούν και είναι αυτόνομοι σαν πολίτες και διαχειρίζονται και κάποια κονδύλια απευθείας από την Ευρωπαϊκή Ένωση, εγώ μετά τι δουλειά θα κάνω εδώ, πώς θα μοιράζω εγώ μετά, πώς θα έρχονται να μου ζητάνε χάρες. Και την έχουν ανενεργή. Όχι μόνο ανενεργή, δημιουργεί και προβλήματα. Γιατί πετάει ανθρώπους έξω. Δεν τους αφήνει να κάνουν τις δραστηριότητές τους. Λοιπόν, και η τοπική αυτοδιοίκηση δεξιά, το ξέρετε ότι οι αρμοδιότητες του Καλλικράτη προβλέπουν να γίνει χωροταξία, να γίνει εδαφολογική μελέτη αναπαραγωγό, να γίνει καταγραφή όλου του πλούτου, ό,τι πλούτο έχει ο Δήμος και να συνδεθεί με τον τουρισμό. Το ξέρετε ότι λέει ότι πρέπει να γίνει σύσταση λειτουργίας γραφείων γεωργικής ανάπτυξης. Αυτό που πάμε να κάνουμε εμείς εδώ, αυτοοργανωθούμε, είναι δουλειά των Δήμων. Όλα. Η συνεργασία με ιδρύματα έρευνας, στρατηγικός σχεδιασμός Δήμου με σημείο αναφορά στα τοπικά αναπτυξιακά σχέδια. Ελπίζω να σας το πει ο κύριος Οικονομάκης αργότερα. Ο Καλλικράτης λέει ότι πρέπει κάθε χωριό να έχει το τοπικό αναπτυξιακό του σχέδιο που θα έχει βγει μέσα από δικές σας διεργασίες και θα ενσωματωθεί στο στρατηγικό σχεδιασμό του Δήμου. Έπρεπε να σας έχουν καλέσει να αποφασίσετε τι θέλετε εδώ και να ενσωματωθεί στο στρατηγικό σχεδιασμό. Το ξέρετε, αν δεν το ξέρετε, φταίτε πλέον. Έτσι, περιφέρειες, να μην σας πω, σχεδιασμό στον πρωτογενή τομέα και στην οικονομία της υπαίθρου δεν μπορεί να φέρει κανείς εμπόδιο στην τοπική αυτοδιοίκηση αν ήθελε. Θα μου πεις, δεν έχει κονδύλια? Ελαττώνουμε τα πολλά τσιμέντα που πέφτουν και οι ασφαλτοστρώσεις και οι δρόμοι που διανοίγονται παντού και για κάθε λόγο και τα πάμε σε αυτό το λόγο. Μας τα εξήγησε η κυρία Στυλιανού στο Ζαρό.
όταν θα έχετε το DVD θα μπορέσετε να ακούσετε. Η ίδια δουλεύει και σε Δήμο, είναι και γεωπόνος, έχει και το σχεδιασμό ενός Δήμου ολόκληρου και ξέρει που πάνε τα λεφτά. Υπάρχουν χρήματα που αντί να πάνε στο σχεδιασμό αυτού του μοντέλου, εξαφανίζονται. Πάνε ασφάλτους, πράγματα δεξιά-αριστερά. Λοιπόν, τώρα η διαφοροποίηση που είπαμε πριν, διαφοροποίηση. Η διαφοροποίηση έχει ένα πρόσθετο εισόδημα. Όχι όλα τα αυγά σε όλα τα καλάθι, δεν είμαστε εξαρτώμενοι. Ξαναμαθαίνει τον καταναλωτή να επιλέγει τα προϊόντα μας και αναδεικνύει τα συγκριτικά πλεονεκτήματα. Η διαφοροποίηση τι είναι? Μπορεί να είναι όλα αυτά. Διαχείριση φυσικού πλούτου, ξεναγείο, υγεία, εστίαση, διαμονή, εκπαίδευση, ενημέρωση. Διαχείριση υδατίνων πόρων, απορριμμάτων ενέργεια, νερά, απορρίμματα και ενέργεια είναι της τοπικής αυτοδιοίκησης. Πρέπει αυτή να τα διαχειρίζεται. Προσφέρουν τοπικό πλούτο. Εδώ πάνε να φύγουν όλα. Έτσι. Συνεταιρισμοί, σχεδιασμός, τοπική ανταγωνιστικότητα. Το ότι έχουμε διαφορετικά προϊόντα στην Κρήτη είναι εγγύηση. Αν είχαμε ένα προϊόν, δηλαδή ένα κεφαλοτήριο όλη η Κρήτη, θα ήμασταν ευάλωτοι. Το ότι κάθε περιοχή έχει διαφορετική γεύση είναι πλούτος. Και αυτό τον τοπικισμό πρέπει να αναδείξουμε και όχι εγώ δεν γουστάρω τους διπλανούς στο χωριό. Το διπλανό χωριό. Λοιπόν, ο αγροκτηνοτρόφος παραμένοντας αγροκτηνοτρόφος μπορεί να προσθέσει την εκπαίδευση, την ενημέρωση, τη συμμετοχή στο επάγγελμα που κάνει. Να έρχονται σχολεία, να έρχονται επισκέπτες, διδακτικές φάρμες για τα μήλα, για τα χλάδια, για τα βότανα, στο κτηνοτροφικό επάγγελμα, για την ελιά, για το χαρούπι, για όλα αυτά μπορούν να γίνουν εκπαιδευτικά προγράμματα. Και μια φάρμα να οργανωθεί με τέτοιο τρόπο ώστε να είναι επισκέψιμη και να δημιουργηθούν φυσικά νέα προϊόντα. Λοιπόν, είπαμε πως μπαίνει η αξία, έτσι. Η αξία μπαίνει με αυτά. Για να βρούμε τιμή. Τιμή μας δίνει, σε ένα προϊόν τι μας δίνει? Η ποσότητα, η ποιότητα και η διαχείριση του τοπίου. Δεν μας το δίνουν άλλο. Η ποσότητα δημιουργεί τζίρο, τα άλλα δύο ξέρουμε τι εννοούμε. Ποσότητα, η Κρήτη παντού έχει κορεστεί στον κόσμο, αλλά και να μην είχε κορεστεί η Κρήτη δεν έχει πιθανότητα να ανταγωνιστεί άλλους στην ποσότητα, γιατί έχει στόχο την τιμή. Και να σας πω και κάτι, ακόμα και αν τους ανταγωνιστείτε και φέρετε τα προϊόντα σας στην ίδια τιμή των άλλων, σίγουρα θα έχετε πειράξει την ποιότητα, αλλά ακόμα και αν δεν την πειράξετε, αν φέρετε το τυρί μας, το δικό μας το τυρί, να έχει την ίδια τιμή του Emmental, εγώ σας λέω ότι την επομένη μέρα από τη στιγμή που αυτοί έχουν και τις αλυσίδες καταστημάτων και τις αλυσίδες μεταφοράς, την επομένη μέρα θα το πάνε ακόμα πιο κάτω την τιμή. Και σε να τους κυνηγάς. Έχουν καρτέλ, δεν μπορείς να τους κυνηγήσεις. Ή θα πάμε σε ποιότητα και θα την κυνηγάμε ή παρατάμε αυτό το μοντέλο. Δεν έχουμε πιθανότητες να τους χτυπήσουμε στην ποσότητα. Λοιπόν, η συμβατική γεωργία είναι εκτεθειμένη στην κρίση στις αγορές. Χρειαζόμαστε να διαφοροποιήσουμε το επάγγελμά μας, να βάλουμε και άλλες υπηρεσίες, να του δώσουμε τιμή, αξία για να πιάσουμε τιμή. Λοιπόν, η ύπαιθρος έχει αυτές τις λειτουργίες. Έχει οικονομική, έχει περιβαλλοντική, έχει κοινωνική και τα εργαλεία μας είναι αυτά από κάτω. Πρώτα σχεδιάζουμε και μετά ενεργούμε. Προορισμός και πέρασμα. Ο Ζαρός είναι προορισμός. Η Αγία Βαρβάρα είναι πέρασμα. Ξέρετε διαφορά, είναι μεγάλη διαφορά. Όλο αυτό το μοντέλο έχει τρία πράγματα. Πρέπει να παράγουμε όπως πρέπει να παράγουμε. Να είμαστε επαγγελματίες, να προσέχουμε το έδαφος μας και να προσθέτουμε την αξία του. Να δημιουργούμε τη δική του οικονομία γύρω-γύρω για να μπορεί να κινηθεί αυτό το προϊόν σε πελάτες που θα το αναγνωρίζουν, είτε είναι στην πόλη, είτε θα έρθουν να δουν το χωριό σας, είτε ο απατός μας. Και πρέπει πλέον να είμαστε πολίτες που όταν συναντάμε τις υπηρεσίες, ξέρουμε να τους λέμε. Εμείς θέμε του χρόνου στον προϋπολογισμό να μπει αυτό το πράγμα. Να το δω γραμμένο, αλλιώς είναι υπόσχεση. Αν δεν είναι γραμμένο στον προϋπολογισμό, είναι υπόσχεση. Γιατί είμαστε υποχρεωμένοι πλέον να τα κάνουμε όλα αυτά? Γιατί πέρασε το χωροταξικό του τουρισμού το νέο, το οποίο επιτρέπει σε όλη την ενδοχώρα να φτιαχτούν όλοι inclusive ξενοδοχεία και σύνθετα καταλύματα. Όλα αυτά τα έσχη που έχετε δει στις παραλίες θα έρθουν προς τα μέρη μας.
Αυτά είναι στα Κανάρια νησιά. Σκεφτείτε τον ψιλορίτη. Μιχάλη, πώς σου φαίνεται πάνω αυτό εκεί? Έτσι. Ούτε τα προϊόντα μας τα τρώνε. Εμείς τα κάνουμε μέσα, πλένουμε πιάτα και θα το θεωρούμε ανάπτυξη. Αυτό το νομοσχέδιο πέρασε. Το πέρασε η περιφέρεια. Έτσι. Στην Ισπανία φάγανε εκεί μια περιοχή. Αυτό. Η ιδιωτικοποίηση των δασών, θα το έχετε ακούσει, έρχεται. Θα πηγαίνετε στον Άι Γιάννη στο Ρούβα και πληρώνετε ειστήριο για να μπείτε. Οι εξορίξεις πετρωμάτων σε περιοχές Natura, έχει ένα Γκίλιο Μανιάτης, λέει έχουμε πετρώματα, πρέπει να τα εξορίξουμε, τι θα γίνει? Έτσι και όλα χωρίς αδειοδοτήσεις, χωρίς τίποτα. Αυτό είναι σε περιοχή Natura στη Βόρεια Ελλάδα, στη στερεά Ελλάδα. Έτσι. Έχουν πετρώματα σβολιστολιθικά. Αν είσαι αγροτουριστικό τοπίο με νταμάρια. Και εδώ είναι αυτό που σας λέω. Χωροταξία πρωτογενή τομέα. Το πιο παλιό σταφύλι, το πιο ποιοτικό κρασί στην Ελλάδα, από τη Σαντορίνη, το πιο ακριβοπληρωμένο, κινδυνεύει να διαλυθεί γιατί μέσα από αυτούς τους αμπελώνες θέλει να περάσουν το δρόμο. Έχει εγκριθεί να περάσει ο δρόμος που ενώνει το νέο αεροδρόμιο της Σαντορίνης με την πόλη για να πηγαίνουν οι τουρίστες πιο γρήγορα. Και περνάει μέσα από τις αμπελώνες. Έτσι. Φανταστείτε δηλαδή με τι ασχετήλα έχουμε να κάνουμε. Γράφουν οι άνθρωποι κάτω. Δεν θέλουμε πιο πολλούς τουρίστες. Θέλουμε ποιοτικούς τουρίστες. Θέλουμε τους τουρίστες που εκτιμούν το παραδοσιακό, το γευστικό, το σπάνιο, το όμορφο, ακόμη και αν τους πάρει λίγο παραπάνω λεπτά της ώρας να φτάσουν στην Ία. Και αυτό είναι το δικό δίκτυο της Κρήτης. Έτσι, δεν ξέρω τι έχει μείνει πλέον να ανοίξουμε. Και είναι αυτά τα τρία πράγματα. Παράγουμε ορθά, του δίνουμε αξία, αυτοοργανωνόμαστε και πάμε να το πουλήσουμε είτε στην πόλη είτε αναδεικνύουμε τα στοιχεία που φτιάχνουν αυτό το προϊόν για να έχουμε επισκέπτες εδώ. Δεν έχει άλλο. Τα προϊόντα μας τα σωστά, τα ποιοτικά δεν πουλιούνται. Δεν θα πουληθούν στα ξενοδοχεία. Ας έρχονται 4 εκατομμύρια τουρίστες. Αν καταφέρουμε από αυτούς να βγάλουμε 100.000 θα είναι θαύμα. Δηλαδή να πει ένα ξενοδοχείο, εκείνα τα 4 τραπέζια, όποιος θέλει, à la carte, ένας τουρίστας, να φάει αυτό το τυρί. Μακάρι να είμαι λάθος. Μακάρι να μην χρειαστούμε να παράγουμε και να τα τρώνε τα ξενοδοχεία μας. Αν κάποιοι έχετε δουλέψει, ξέρετε πώς είναι τουρισμός, μόνοι σας τα πείτε. Παράδειγμα της Γέργερης και του Ζαρού, κατά τη γνώμη μου είναι, να σου το πω, γιατί τους έχω ζήσει 6 χρόνια. Στη Μεν Γέργερη είχε πάρα πολύ μεγάλη πρωτοβουλία ο Δήμος. Έφτιαχνε, σχεδίαζε, και οι κάτοικοι συμμετείχαν λίγο και δεν έδεσε αυτό το πράγμα. Ένα να λείπει δεν γίνεται. Αυτά τα δύο πρέπει να πάνε μαζί. Στο Ζαρό ήταν το αντίθετο. Πολύ ιδιωτική πρωτοβουλία, αναδεικνύανε και έλειπε λίγο η τοπική αυτοδιοίκηση. Και στις δύο περιπτώσεις τραβούν τα μαλλιά τους τώρα.